Έρχονται Χριστούγεννα. Και ποια από εμάς ή ποιος δεν θα ήθελε να έχει ένα πρόσωπο γεμάτο λάμψη, υγεία και να εντυπωσιάζει στις γιορτές. Έλα μαζί μου να σου δείξω μια καταπληκτική, ασφαλή και μη επεμβατική μέθοδο, τη μεσοθεραπεία με δερμαπέν. Έλα, πάμε. Η μεσοθεραπεία μας βοηθάει στη φυσική ανάπλαση και αναδόμηση της επιδερμίδας. Είναι ιδανική σε περιπτώσεις προσώπων με εμφανή σημάδια ακμής. Ρυθμίζει την ξηρότητα και λιπαρότητα του δέρματος, προσφέροντας παράλληλα μοναδικές ιδιότητες ενυδάτωσης, λάμψης, λεύκανσης και αντιγύρανσης. Τώρα που έμαθες τι είναι μεσοθεραπεία, έλα μαζί να ανακαλύψουμε την πολυτέλεια της φροντίδας που εσύ αξίζεις, που όλους το ακούμε Premium Aesthetics, εν Micha Bodytech, εδώ στο κέντρο της Κατερίνης, στην Αδρούτσου 5.